Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πράγμα για το οποίο λαμβάνω αρκετές ερωτήσεις. Είναι κάτι που ενδιαφέρει όλους, με όλα τα drone, οποιοδήποτε μοντέλο και αν έχει, και είναι η κλασική ερώτηση τι κάρτα μνήμης να πάρω. Σήμερα λοιπόν θα σας πω τι κάρτες μνήμης παίρνω, ποιες χρησιμοποιώ και για ποιο λόγο. Οι κάρτες μνήμης λοιπόν που χρησιμοποιώ είναι η Kingston και συγκεκριμένα το μοντέλο. Κάτσε να το δούμε γιατί είναι και μακριά από εδώ από τα μάτια μου. Περίμενε. Canvas Go Plus. Μπορείτε να πάρετε την 64 ή την 128 ή την 256. Στην αρχή όταν είχα ξεκινήσει έπαιρνα τις 64, αλλά σιγά σιγά ανέβηκαν τα στάνταρ των βίντεο που τραβάνε τα drone, η 64 δεν έφτανε, έπρεπε να την αδειάζει συνέχεια, πέρασα στις 128 για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο και να χωράει περισσότερα πράγματα και να μην αναγκάζομαι να την αδειάζω κάθε τόσο και λιγάκι. Θεωρώ ότι η συγκεκριμένη κάρτα είναι πάρα πολύ καλή, την έχω παιδιά τεστάρει, μιλάμε άπειρες ώρες βίντεο, γραφής, τα πάντα φωτογραφίες και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε, δεν είχα ποτέ πρόβλημα, είναι αρκετά οικονομική σε σχέση με τις άλλες εταιρείες και δεν σας κρύβω ότι αυτός είναι και ένας από τους βασικούς λόγους που θέλησα στην αρχή να την δοκιμάσω χωρίς ακόμα να προτείνετε από την DJI. Εν τω μεταξύ πλέον, εάν μπείτε μέσα στην ιστοσελίδα της DJI, προτείνετε, δηλαδή είναι μία από τις προτινόμενες κάρτες εταιρείες και το μοντέλο Go Canvas Plus της Kingston. Οπότε, θεωρώ ότι το να επενδύσετε σε μία τέτοια κάρτα θα ήταν μία καλή κίνηση και σίγουρα η δικιά μου πρόταση τώρα είναι να μην έχετε μόνο μία, να έχετε δύο. Να έχετε δύο 128ρες, γιατί δεν ξέρετε ποτέ που θα βρεθείτε, πώς και τι και τα λοιπά. Π.χ. αν πάτε διακοπές και δεν έχετε υπολογιστή μαζί, πού θα την αδειάσετε. Δεν θα έχετε να την αδειάσετε. Άρα θα πρέπει να έχετε δύο τέτοιες, να τις γεμίσετε και μετά όταν με το καλό γυρίσετε σπίτι να τις αδειάσετε. Το ότι προτείνω αυτή την κάρτα και ότι την έχω δοκιμάσει δεν σημαίνει ότι δεν έχω άλλες κάρτες και δεν τις έχω δοκιμάσει από τις άλλες εταιρείες. Όπως είναι η Transcend, η Extreme Pro, η Extreme Pro είναι η SanDisk, η Extreme Pro, οι οποίες και αυτές είναι πολύ καλές κάρτες, απλά έχω καταλήξει περισσότερο λόγω τιμής, σας πω την αλήθεια, στις Kingston, οι οποίες και έχουν δείξει πολύ καλή συμπεριφορά μέσα στα χρόνια. Δεν έχω πάθει καμία τίποτα, δόξα τω Θεώ, και έχουν βγει όλες πάρα πολύ καλές. Γρήγορες, έτσι όπως χρειάζεται για να γράφεις 4K βίντεο, στο ανώτατο bitrate που υποστηρίζει το εκάστοτε drone που έχετε κτλ. Κτλ. Οπότε, Kingston Canvas Go Plus, παιδιά, και σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω. Τι κάρτες χρησιμοποιείτε εσείς στα δικά σας drone, θέλω να μου γράψετε από κάτω. Και τι μέγεθος, 64, 128, 32, 256, τι μάρκες χρησιμοποιείτε. Περιμένω να μου γράψετε από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!